Γεια σας, θέλουμε να σας κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Καταρχάς, πώς σας λένε? Ζιάκος Νικόλαος του Ιωάννου. Γεννηθείς το 1930, σημαίνει ότι είμαι 87 χρόνια. Την εποχή του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, πόσο χρόνο ήσασταν? Την κήρυξη του παγκοσμίου ήμουν στα 10 χρόνια, 10 μισό. Μπορείτε να μας περιγράψετε την καθημερινότητά σας στην κατοχή? Κοίταξε, η κατοχή του 1940 του 28 Οκτωβρίου κηρύχθηκε ο πόλεμος. Ναι. Μέσα σε 6 μήνες, σε 8 μήνες, 4 Απριλίου οι Γερμανοί υπενέβησαν και οι Γερμανοί, πρώτα κήρυξε η Ιταλία τον πόλεμο αντί της Ελλάδος, 28 Οκτωβρίου. Εφόσον δεν κατόρθωσε η Ιταλία να κατέβει στην Αθήνα, αναγκάστηκε η Γερμανία να φέρει δυνάμεις δικές τους. Έκανε έναν τεράστιο πόλεμο στα οχερά του Μπέλης λέγονται, στο τριεθνές μεταξύ Σερβίας, Βουλγαρίας και Ελλάδος. Ναι. Εκεί ήταν τα οχερά του Μπέλης. Από εκεί δεν μπορούσαν να περάσουν ούτε με τάξη οι Γερμανοί. Κατόρθωσαν, βρήκαν στα βουνά, ήταν από κάτω όλα τρύπια, ήταν στρατός μέσα και δεν μπορούσαν τους πυροβολούσαν, αλλά δεν μπορούσαν να επιτύχουν. Τι ανακάλυψαν ύστερα? Σκέφτηκαν από πού αερίζονται αυτοί μέσα από κάτω. Βουνά, τρύπια μέσα. Αερίζονται από πάνω. Βρήκαν απάνω, μπήκαν πηζοί στο βουνό, βρήκαν τον εξαιρισμό και από εκεί ρίξαν τα ναρκωτικά για να τους σκοτώσουν. Μπορείτε να μας περιγράψετε τις μέρες της κατοχής, πώς ήταν η καθημερινότητά σας τότε? Η καθημερινότητά μου, εγώ ήμουν μαθητής στο δημοτικό σχολείο, 10 μισόχρονο. Ο πατέρα μου πήγε στον πόλεμο και δεν ξαναγύρισε. Έμενε στην Αλβανία, σκοτώθηκε. Έμενα τότε μπροστά της οικογένειας με άλλα 3 παιδιά και εγώ 4 στα 11 χρόνια. Έκοψα και το σχολείο, πήγαινα Τετάρτη δημοτικού αποφύτησα, προεβάσα για την Πέμπτη και έκοψα, δεν ξαναπήγα. Έτρεχε ο δάσκαλος, ήρθε μέχρι το σπίτι να με πάρει γιατί δεν πήγα. Του λέω, δάσκαλε, δεν μπορώ. Και εγώ δεν μπορώ, λέει. Ο δάσκαλος τον είχα 4 χρόνια και πριν, από την πρώτη μέχρι την Τετάρτη. Ήταν ο ίδιος δάσκαλος. Ναι. Πήγε στην Αλβανία, γύρισε αυτός όμως ξανά. Ήρθε στο χωριό μας και με ζητούσε. Ήρθε και στο σπίτι να με πάρει. Δεν γίνεται, δάσκαλε. Εγώ δεν μπορώ να κάνω τι να κάνω, λέει. Ό,τι θέλεις κάνει. Γράψει εναντίον μου ό,τι θέλεις. Δεν μπορώ να έρθω μαζί σου στο σχολείο εγώ τώρα. Είχα προβιβαστεί με 8 βαθμό για την Πέμπτη. Γιατί η μάνα μου δεν μπορεί να πάει σε αγροτικές δουλειές έξω μόνη της του. Με θέλει έστω παρέα εκεί. Ας μην μπορώ να δουλέψω. Και τότε υποχώρησε ο δάσκαλος και με άφησε, δεν με ξανενόχλησε κανένας. 4 Απριλίου μπήκαν οι Γερμανοί μέσα. Έγινε η κατοχή μέχρι το 1944. Το 1944 τον Οκτώβριο χώρισαν οι Γερμανοί, φύγαν. Γιατί έγινε απόβαση από τους συμμάχους στην Ιταλία και οι τροχάδες φεύγαν από εδώ να μην κουπούν μέσα. Φύγαν, κάναμε όμως πολλές ζημιές. Ερχόταν πριν φύγουν από εδώ οι Γερμανοί, είχαν φτάσει στη Μέση Ανατολή κάτω. Την Ελλάδα την είχαν κτίσει όλα και τα νησιάκι και όλα. Είχαν φτάσει στη Μέση Ανατολή. Αλλά τότε είχαν πρόβλημα, είχαν στρατό, οι πόλεμος ήταν, στέλνανε υγειονομικό υλικό και γιατρούς. Από τη Γερμανία ξεκίνησαν 300 αυτοκίνητα. Όλοι οι γιατροί και νοσοκόμοι και υγειονομικό υλικό. Τότε έδωσαν εντολή οι σύμμαχοι να χτυπηθεί αυτή η φάλαγγα. Που ήταν όλο υγειονομικό να πάνε να σώσουν, να σώουν το στρατό τους. Από τα 300 αυτοκίνητα κατέληξαν στην Ελλάδα να μπουν 70. Δηλαδή χτυπήθηκαν στη Ιουγκοσλαβία και γίνονταν φθορά. Φτάσανε 70 στο 40 προ.
Το Σαραντάπολο ήταν τελικά. Τελειώσαν όλοι εκεί. Τους χτυπήσαν οι δικοί μας που ήταν έξω, Αντάρτικο, να χτυπήσουν τους Γερμανούς. Και το αποτέλεσμα, εκεί να καταστραφούν και τα αυτοκίνητά τους και οι γιατροί όλοι να σκοτωθούν. Το αποτέλεσμα, να βγει ύστερα μια επιχείρηση στη Γερμανία και να κάψουν από Όλυμπο μέχρι χάσει αντιχάσει όλα τα χωριά μας, να μην αφήσουν τίποτα. Σπίτια, αποθήκες, τάβλους, ζώα, ό,τι μας τα κατέστρεψαν όλα. Για αντίπαινο. Ότι επειδή έγινε η καταστροφή του Σαραντάπολου, οι γιατροί που κατέβαιναν κάτω. Από τότε υποφέραμε 4 χρόνια. Το 44, τον Οκτώβριο μήνα, φύγανε από εδώ. Σε καμία έφοδο των Γερμανών εδώ στην περιοχή? Βέβαια. Βγαίνανε οι επιδρομές απάνω μας και ανοίγωσαν. Εμείς φεύγαμε στα βουνά. Τα σπίτια μας και που μέναν τα είχαν κάψει όλα, τα είχαν καταστρέψει. Ζούσαμε έξω σε αχυροκάλυβες στα βουνά. 3 χρόνια. Με κατοχή των Γερμανών. Εμείς αλλού δεν γίνονταν αυτό. Είναι οι ορισμένες περιοχές που γίνονταν αυτά. Εμείς επειδή έγινε αυτή η καταστροφή τους γιατρούς του και το υγειονομικό υλικό που κατέβαζαν κάτω στο Σαραντάπολο. Έγινε εκδίκηση εκεί γύρω. Ένα άλλο παράδειγμα σου φέρω εδώ στο Δομένικο. Χτυπήσαν, σκοτώσαν έναν αξιωματικό Ιταλό στη μηχανή ΑΠΑ και δεν κάψαν. Βγήκαν οι Ιταλοί, μάζεψαν στο χωριό τον κόσμο, τους πήγαν πιο κάτω και τους σκοτώσαν 130 ανθρώπους. Όλοι το χωριό. Δεν το κάψαν το χωριό, μάζεψαν όλους τους άντρες και τους σκότωσαν. Οι Ιταλοί. Για εκδίκηση από 2 ανθρώπους Ιταλούς. Στη διάρκεια της κατοχής υπήρχαν ελλείψεις στο φαγητό, σε νερό, σε υγειομηνία? Ναι. Και λήψεις πολύ και στην Αθήνα πέθαναν από την πείνα. Τους βάζαν πεθαίναν και τους βάζαν στα κάρα και τους πηγαίναν στο νεκροταφείο να τους τάψουν. Έχουν έρθει στο χωριό μας Αθηναίοι να φέρνουν αντικείμενα, πράγματα ό,τι είχαν στο σπίτι τους, παπούτσια, ρούχα, πέρα από το μηχανή θυμάμαι έναν, να πουλήσουν, να πάρουν λίγο στάι, μήπως προλάβουν την οικογένειά τους. Συγκεκριμένα έτυχε σε περίπτωση στο χωριό μου. Ήρθε ένας Αθηναίος, με μια από το μηχανή στα χέρια, με 2-3 ζευγάρια άλλη εγγλέζικα που είχαν περάσει εγγλέζικη μήνα και κάτι ρούχα, να τα πουλήσει όσο. Να πάρει 10-20 κιλά στέρ, να μήπως προλάβει την οικογένειά του ζωντανή στην Αθήνα. Πεθαίναν από πείνα. Και συγκεκριμένα βγαίνει ένας, ήμαν μπροστά παρόν εκεί, ψηρικάς, 11 χρονών, 13 χρονών με τους Γερμανούς. Βγαίνει ένας και λέει, τη ρεπτομηχανία πώς τη θέλεις? Λέει 10 οκάδες στέρνα. Δεν έχω στέρνα, θα σε δώσω καλαμπό, αλλά 8 οκάδες. Και άρχισε να κλαίει. Το θυμάμαι, το είδα μπροστά μου. Δώσε όσο θέλεις και ό,τι έχεις. Εγώ σκέφτομαι, πηγαίνοντας κάτω, αν βρω κανένα ζωντανό, ρε. Αυτά περάσαμε τότε με την κατοχή. Εσείς μας είπατε για την Αθήνα ότι υπήρχαν ελλείψεις. Εδώ στην περιοχή μας υπήρχαν ελλείψεις ή επειδή ήταν αγροτική περιοχή? Επειδή ήταν αγροτική περιοχή, κάτι κρύβαμε έξω στα πορνάρια λίγο για να θρέφουμε. Τελευταία όμως, το 42, πεινάσαμε πολύ και στα χωριό μας, αλλά δεν πεθάναμε. Με κτεμτροφία, λίγο γάλα, λίγο ψωμί, λιγότερο ξέρω εγώ. Περάσαμε μέχρι που ήρθαν τα ρόνια πάλι και αγωνίσαμε, κάτι βγάζαμε πάλι. Εκείνο που εμείς υποφέραμε από καταστροφή ήταν η στέγαση. Δηλαδή με αυτό που έγινε στο Σαραντάπολο, μας κάψαν όλα τα κτίρια. Ακόμα και στάβλα από ζώα, ακόμα και δεν άφησαν τίποτα. Εκείνο μας ζούρισε πολύ. Μέρα νύχτα εκεί. Βγαίναμε να οργώσουμε, να δουλέψουμε με χωράφια εκεί κοντά στην άσφαλτο και ένας φύλαγε αν δει αυτοκίνητο να φωνάξει να φύγουμε.
Αυτό. Γιατί δεν ήταν αυτοκίνητα. Δεν είχαμε αυτοκινητοδρόμους να τρέξουν γρήγορα. Μπορούσαμε αρκεί να δούμε ότι ερχόταν για το χωριό. Άλλη ερώτηση. Τίποτα. Αυτά ήταν. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την συνεργασία μας. Σε ευχαριστώ και εγώ που ήρθα να πάρεις και θέλω ό,τι μπορείς και παλού να μάθεις να γράψεις την ιστορία, να γράψεις την καλή ιστορία. Η ιστορία αυτή είναι αξέχαστη. Ευχαριστώ.